κάποιες κραυγές, οι οποίες παιδί μας ξεσηκώνουν, σου δίνουν δύναμη εκεί που είσαι έτσι. Πεσμένος. Ναι, μια από τις πιο γνωστές. Ενθαρρυντικές. Μια από τις πιο γνωστές για παράδειγμα ήταν αυτή εδώ. This is Sparta! Να φας τον κόσμο! Αμπαλαία, το βλέπεις και λες Χριστέ μου. Ο Άδωνης κατέβασε τις κουρτίνες στο σπίτι. Καλά, ο Άδωνης αυνανιζόταν με αυτή τη σκηνή. Ακόμα. Έκανε ο Άδωνης το γύριζε πίσω. Συγγνώμη, παρασύρθηκαμε, εντάξει, συγγνώμη. Βράδυ όμως είμαστε, όχι, αυνανιζόταν ο Άδωνης. Και τέλος πάντων ήταν το This is Sparta, μετά ήρθε αμέσως μετά το This is Sparta το ίσως και πιο ξεσηκωτικό. Δώσετε το καλύτερό σας σε αυτό. Ακολουθήστε τη μουσική. Μπείτε στο πνεύμα και σκίστε. Σκίστε! Βουρ! Ήταν αμέσως μετά το This is Sparta, ίδια κατηγορία. Σκίστε! This is Sparta, Το οποίο σας έχω και ευχάριστα νέα, το έχουμε και... Σκίστε. Και ηχητικό. Μπορούμε δηλαδή να το κάνουμε και αυτό playback. Σκίστε. Ναι, θέλω. Και... Εγώ μπορώ να κάνω το χορευτικά. Πες σκίστε. Σκίστε. Και τώρα μας έρθει από το Wipeout και η επόμενη τέτοια κραυγή που μπορεί να ξεσηκώσει να... Ο Μίτσος είναι ελεύθερος επαγγελματίας και έχει ως χόμπι το πλέξιμο. Α, το πλέξιμο. Wipeout! Σώστε όλους τους εχθρούς! Της σχολής Κοτέντος. Της σχολής Κοτέντος ήταν αυτό. Ναι, δεν ήταν της σχολής Δεν ήταν Σπάρτα, όχι. Ήταν Κοντέντος. Ο οποίος είχε φοβερή πορεία, παιδιά. Σε αυτό το Wipeout, το οποίο το ζηλεύω αφάνταστα. Μου φαίνεται πολύ Ο διασκεδαστικά. Αντώνης μας το λέει ότι ζηλεύει πάρα πολύ, θέλει να παίξει αυτό το παιχνίδι. Είναι πολύ διασκεδαστικά όλα αυτά που κάνουν. Αλλά αυτός ο Μίτσος, ο Wipeout, είχε φοβερή πορεία στο παιχνίδι. Δείτε την. Άρπαξε, δεν το βλέπεις τον άνθρωπο, είναι έτοιμος να πέσει μπρούμι. Ήταν ένα φούρα του. Μίτσο, φου! Άντρε Μίτσο. Να πούμε στον κόσμο βέβαια ότι εκεί που είναι ο Μίτσος πατώνει. Αλλά είναι φτερός στον άνεμο. Μην πνίγει. Α, θα πνίγει στη λούτσα, παιδιά. Τι κάνει. Ήπια νερό. Εντάξει. Τι εντάξει. Τι, τα παρατάει. Παρατάει. Άρε Μίτσο, άλλα περιμέναμε από σένα ρε Μίτσο. Σε αυτό το σημείο λοιπόν μπαίνει ένας ναυαγοσώστης μπρατσωμένος από την παραγωγή του Wipeout για να σώσει το Μίτσο στο 1 μέτρο νερό. Ο Μίτσος έπεσε στην πισίνα, τα παράτησε κατευθείαν και τον πήρε ο μπρατσωμένος ναυαγοσώστης. Έλα, Μίτσο, πες την αλήθεια. Δεν πήγες για να παίξεις το Wipeout. Πες την αλήθεια. Μεταξύ μας Μίτσο, πες τα ίδια. Για να σε πιάσει ο μπρατσωμένος ναυαγοσώστης. Πήγες φούδια το κέρδος. Εγώ να κάνω μια ερώτηση. Τα ονόματα δεν λένε ότι χαρακτηρίζουν συνήθως έναν άνθρωπο με το Μιτσάρας, ρε! Μίτσο! Πνίξ τον Μιτσάρα! Αλλά θέλω μια φορά ακόμα την κραυγή του Μίτσου, παιδιά. Σας παρακαλώ, μια φορά ακόμα θέλω το... Ο Μίτσος είναι ελεύθερος επαγγελματίας και έχει ως χόμπι το πλέξιμο. Α, το πλέξιμο. Τόσε ρε γάμο, πάνω τόσε, μόλις έπεσε εκεί ήταν. Καλή, του έγινε πρόταση από την εθνική ομάδα ποδοσφαίρου να πηγαίνει να εμψυχώνει την εθνική Το σταγόνα Καραγκούνι? του Μουντιάλ. Σοβαρά, Ναι, θα βέβαια. κάνω. Wipeout. Και το Επίθεση. Κοτέντο. Πρέπει να είναι μια ο ένας και μια ο άλλος. Δηλαδή να σηκώνει. Σκίστε τους! Wipeout! Έτσι πρέπει να το Πρώτο, πάμε. δεύτερο ημίχρονο. Στο νούμερο 16. Το λύσαμε κι αυτό. Πάει και αυτό.